και θα πρέπει σε λίγα λεπτά να κλείσει κάπου εδώ η μετάδοση, αφού δούμε το πανηγύρια βεβαίως που αρμόζουν στον τριαδευτή ηλυσιακό. Ο κ. Γαγκάτσης συγχαίρει τον Γιώργο Δόνη και τώρα με τη σειρά τους ποδοσφαιριστές, ένας-ένας όλοι μαζί αν θέλετε. Ο Γιώργος Δόνης στο επιτελείο, οι βοηθοί του Γιώργου Δόνη, οι ποδοσφαιριστές, όλη η αποστολή θα πάνε στον κόσμο για να πανηγυρίσουν αυτό το κύπελο. Το πρώτο κύπελο στην ιστορία του ηλυσιακού, στο κύπελο ΕΨΑ. Και νομίζω ότι με αυτά τα πλάνα, με αυτά τα στιγμιότυπα, τα ευχάριστα, θα κλείσουμε την μετάδοση. Ο Θοδωρής Λαλής ήταν στην περιγραφή ως πρώτος βαθινός στο σχόλιο. Στην υποστήριξη όλοι οι συνάδελφοι τεχνικοί και δημοσιογράφοι από το τηλεάστη. Να τους ευχαριστήσουμε λοιπόν όλους και κάπου εδώ να κλείσουμε τη μετάδοσή μας. Παναλαμβάνουμε ηλυσιακός Χαϊδάρι 1-0 με τον γκολ του Καρύδη. Ο ηλυσιακός για πρώτη φορά στην ιστορία του θα κατακτήσει το κύπελο ΕΨΑ. Καλή σας νύχτα. Και μετά δώσουμε το λόγο στον Σπύρο Λιβαθινό. Κόρνερ από τον Μιλιώνη. Κύριε Λιβαθινέ, με την ελπίδα να δούμε κάτι καλύτερο βεβαίως, έτσι. Νομίζω ότι πήγανε πιο δυνατά, πιο ζωντανά. Φαίνεται ότι κάποια στιγμή πιστεύω γρήγορα να δούμε κάποιο γκολ που να ανοίξει το παιχνίδι. Το πρώτο κόρνερ της επανάληψης με τον Γιώργο Γεωργιάδη. Θα πρέπει να πούμε εδώ, αφού δούμε βεβαίως το κόρνερ, ότι υπάρχουν κάποιες ελλείψεις για τον ηλυσιακό. Βασικών παιχτών, τους οποίους ο Γιώργος Δόνης προτείνει να τους αφήσει στον πάγκο. Να δούμε αυτή την προσπάθεια πρώτα. Μέχρι την περιοχή, σουτ γκολ! Είναι το 1-0 ή το 0-1 για τον ηλυσιακό με τον Αλέξη Καρύδη. Σε μια φάση διαρκείας μες στην περιοχή, ενώ ο Παπαχρήστος και ο Μιλιώνης διαμαρτύρονται στον διευθυντή τον Ιατράκη. Θα ξαναδούμε εμείς βεβαίως τη βάση και αν υπάρχει κάποιο επιθετικό φάουλ. Στον Παχατούρα είναι το 0-1 για τον ηλυσιακό με τον γκολ από τον Αλέξη Καρύδη που όπως και στις προηγούμενες φάσεις μπαίνει μες στην περιοχή, στείνεται για τις φάσεις αυτές τις στημένες που λέμε, τα κόρνερ τα φάουλ του Γεωργιάδη. Θα ξαναδούμε εδώ την τελική προσπάθεια κυρίως με τον Καρύδη, ο οποίος στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Παχατούρα, του Φίλιππου Παχατούρα που ήταν εκτός θέσης, εκτός μάχης. Δεν μπόρεσε να αντιδράσει στην συγκεκριμένη περίπτωση. Οι ποδοσφαιριστές του Χαϊδαριού ζήτησαν επιθετικό φάουλ σε μια φάση που δεν είναι ξεκάθαρη ασφαλώς. Να λοιπόν που το δεύτερο ημίχρονο ξεκινάει με τους καλύτερους Ιωνίους για αυτόν τον τελικό, κάτι το οποίο δεν είδαμε στο πρώτο ημίχρονο, αυτή είναι η αλήθεια. Βλέπουμε τώρα στο τρίτο λεπτό ο Καρύδης είναι αυτός που ανοίγει το σκορ και κάνει το 1-0 για τον ηλυσιακό. Στο 48 ή το 0-1 προτιμάτε. Είπαμε δεν υπάρχουν γήπεδα. Η ομάδα του Γιώργου Δόνη τώρα είναι αυτός που υπέπεσε στην παράβαση και πλέον στο 86 είναι η τεράστια ευκαιρία του Χαϊδαρίου. Επαναλαμβάνουμε, τεράστια ευκαιρία του Χαϊδαρίου να ισοφαρίσει το μάτς και να το πάει στην παράταση ή ακόμα αν υπάρχει κάποιο γκολ στα εναπομείναλα 4 λεπτά. Ο Γιώργος Κούρκος που πέτυχε 2 γκολ στο μάτς με την Σπάρτη, αποκρούει ο Σταματίου. Εκπληκτικό φινάλε. Ο Καρύδης αγκαλιάζει το Σταματίου. Εκπληκτικό το φινάλε. Το πέναλτι που δεν μπήκε ποτέ. Ο Κούρκος εκτέλεσε, ο Σταματίου απομάκρυνε. Και πλέον το σκορ παραμένει στο 0-1. Σταματίου, εδώ ξαναβλέπουμε την εκτέλεση του πέναλτι. Από τον Γιώργο Κούρκο, Σταματίου έπεσε σωστά και απομάκρυνε την μπάλα. Το Χαϊδάρι είχε μια απίστευτη ευκαιρία να ισοφαρίσει και να πάει το μάτς στην καλύτερη περίπτωση στην παράταση. Ξανά το πέναλτι από τον Γιώργο Κούρκο. Η λήξη του τελικού. Η λήξη του τελικού από τον Ιατράκη. Ο ηλυσιακός είναι κυπελούχος για πρώτη φορά στην ιστορία του. Κυπελούχος στο πρωτάθλημα με τον γκολ του Καρύδη. Κυπελούχος έψα Αθηνών λοιπόν. Ο ηλυσιακός του Γιώργου Δόνη με τον γκολ του Καρύδη. Και βεβαίως η φάση του 86 έκρινε τον τελικό. Το πέναλτι του Γιώργου Κιούρκου που έδιωξε ο Σταματίου ήταν όλο το ψωμί που λέμε, όλος ο τελικός, διότι αν το Χαϊδάρι σοφάριζε τότε θα πηγαίναμε στην παράταση. Οι παίκτες του Γιώργου Δόνη πανηγυρίζουν, ξαναβλέπουμε εμείς την φάση του γκολ με υποψία φάουλ πάνω στον Φίλιππο Παχατούρα, τερματοφύλακα του ηλυσιακού. Τα πανηγύρια πλέον τώρα ξεκινάνε και δεν ξέρω αν θα πρέπει να γυρίσουμε για λίγο στα στούντιο του τηλεάστη στις Διφιές και θα επιστρέψουμε την απονομή. Ο
Γιώργος Δόνης, συγχαίρει. Πολλά μου στέρισε ζωή που θα πρέπει να ζήσω. Γι' αυτό πόσα μου έταξες, πολλά τα θέλω πίσω. Προπό, παίξε μπάλα. J'ai la tête en fleurs aujourd'hui. J'ai retrouvé le cœur de Marie dans des images d'enfance qui dormaient dans ma Super tête 3, d'enfant νίκη κάθε 3 και λίγο. de soleil de vie. Ησυχία παρακαλώ. Γιώργο! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Έχει πλάκα να ψάχνεις το Τζόκερ. Τζόκερ! Κι αν σου κάτσει. J'ai la tête en fleurs aujourd'hui. J'ai retrouvé le cœur de Marie dans des images d'enfance qui dormaient dans ma Super tête 3, d'enfant νίκη κάθε 3 και λίγο. de soleil de vie. Ο Γιώργος Δόνης προτίμησε να τους αφήσει στον πάγκο. Να δούμε αυτή την προσπάθεια πρώτα. Μέσα στην περιοχή, shoot goal! Είναι το 1-0 ή το 0-1 για τον Λυσιακό. Λοιπόν, επιστρέφουμε και πάλι. Ο Σταματίου είναι αυτός που δέχεται τα συγχαρητήρια. Εμείς είδαμε τον γκολ και πάλι από τον Καρύδη. Ο Γιώργος Δόνης που πλέον θα δώσει αρκετές συνεντεύξεις μέχρι να φύγει από εδώ, από το στάδιο της Κεσαριανής. Θα προσπαθήσουμε στα λεπτά που θα μείνουμε μαζί σας να τον έχουμε εδώ μαζί μας, να μας πει δύο κουβέντες. Ο Γιώργος Δόνης που σίγουρα αξίζει και αυτός, μαζί με τους υπόλοιπους συμπαίκτες του, τα συγχαρητήρια. Ο Τσαμπούκος δεν τον μπροστά μας φεύγει απογοητευμένος, το ίδιο και όλη η ομάδα του Χαϊδαρίου. Ο Ηλυσιακός λοιπόν είναι ο μεγάλος νικητής του 30ου τελικού ΕΠΣ Αθηνών. Ένας τελικός που επιφύλαξε συγκινήσεις, πολλές συγκινήσεις στο τέλος του αγώνα, με το πέναλτι το χαμένο του Κιούρκου στο 86ο λεπτό και βεβαίως ένα γκολ του Καρύδη, του Αλέξη Καρύδη, που βεβαίως θα το θυμάται ίσως και σε όλη τη ζωή. Εδώ είναι ο Καρύδης, ένα γκολ άπιαστο, ένα γκολ που έκρινε τον τελικό. Ο Ηλυσιακός λοιπόν για πρώτη φορά στην ιστορία του θα πάρει το κύπελο, θα πάρει τα σκύπτρα από τον Πάορο, που ήταν ο περσινός τριαμβευτής της διοργάνωσης, και σε λίγο, ενώ το κύπελο βρίσκεται ήδη εντός αγωνιστικού χώρου, ο Γενικός Γραμματέας, ο κύριος Νίκος Έξαρχος, θα το παραδώσει στον αρχηγό, τον Γιώργο Γεωργιάδη του Σάβα, με τη λαμπρή καριέρα. Οι οπαδοί του Ηλυσιακού ζητάνε και το πρωτάθλημα από τους ποδοσφαιριστές του Ηλυσιακού βεβαίως και από τον Γιώργο Δόνη. Θυμίζουμε ότι οι Χαϊδάροι και Ηλυσιακός έχουν πολλά ακόμα να δούνε, πολλά να χωρίσουν καλύτερα, αφού μία θέση του 8ου ομίλου πάει στην τρίτη εθνική. Μπορεί η Κόρυφος να βρει στους 48 βαθμούς στην πρώτη θέση, μπορεί ο Ηλυσιακός να είναι δεύτερος, αλλά έχει ένα παιχνίδι λιγότερο με 45 μαζί με το Χαϊδάρι, και όλα βεβαίως θα ξεκαθαρίσουν στις τελευταίες αγωνιστικές. Οι διαιτητές μαζί, ο κύριος Ιατράκης, οι δύο επόπτες, οι δύο βοηθοί, και αυτοί θα πάρουν το μετάλλιο της συμμετοχής. Και είναι έτοιμοι όλοι εδώ για τον τελικό. Τον 30ο τελικό με τον Γιώργο Δόνη θριαμβευτή, μαζί με τους 14 ποδοσφαιριστές που χρησιμοποιήθηκαν σήμερα. 14 ποδοσφαιριστές που έδωσαν ο καθένας ό,τι είχε για να πάρει ο Ηλυσιακός το κύπελο. Στους δέκτες σας το βαρύ δημοτρόπαιο, δίπλα ο κύριος Έξαρχος. Πλέον νομίζω ότι θα πρέπει να κληθούν και οι ποδοσφαιριστές του Χαϊδαρίου για να γίνει απονομή
άξιοι φιναλίστ οι ποδοσφαιριστές του Χαϊδαρίου, που θα μπορούσαν βεβαίως να πάνε το παιχνίδι στην παράταση. Η ατυχία του Γιώργου Κιούρκου στο πέναλτι έδωσε την ευκαιρία στον Ηλυσιακό να πανηγυρίσει. Εδώ βλέπετε το κύπελο που σε μερικά δευτερόλεπτα, εδώ τώρα οι ποδοσφαιριστές του Χαϊδαρίου και αυτοί βεβαίως τιμούν το fair play. Δεν θα μπορούσε να γίνει μια απονομή χωρίς τον φιναλίστ. Οι παίκτες του Χαϊδαρίου που και αυτοί συνέβαλαν τα μέγιστα για να δείτε, φίλες και φίλοι, σήμερα από τη συχνότητα του Λεάστη έναν άξιο τελικό. Μπορεί τα πρώτα 45 λεπτά να είχαν πολύ λίγα πράγματα να μας τιμήσουν, αλλά το δεύτερο 45 λεπτό νομίζω ότι έδειξε πάρα πολλά πράγματα, με φάσεις, με ρυθμό, με ένα γκολ του Καρίδη, με ένα χαμένο πέναλτι του Κιούρκου. Ο Κιούρκος ο οποίος θα πάει να πάρει το κύπελο του ηττημένου, του φιναλίστ, του χαμένου. Η αλήθεια είναι αυτή. Ο αρχηγός, ο οποίος ζήτησε πέναλτι σε κάποια φάση, τελικά το πήρε κάποιος συμπαίκτες του. Ο Κιούρκος που παίρνει από τον πρόεδρο της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, τον κύριο Γκαγκάτσι, το κύπελο και τα μετάλλια για την ομάδα του Χαϊδαρίου. Βεβαίως οι δύο ομάδες θα ξαναδώσουν το ραντεβού για το πρωτάθλημα. Είπαμε που μένουν 6 αγωνιστικές ακόμα και 2 τα ρεπό 8 για να ολοκληρωθεί αυτό το πρωτάθλημα. Ένα πρωτάθλημα που θα προσφέρει συγκινήσεις μέχρι το τέλος του και είπαμε, εξηγήσαμε το λόγο. Όλα είναι έτοιμα για την απονομή στον μεγάλο θεαμευτή του τελικού. Ενώ τα συγχαρητήρια δέχεται και ο προπονητής του Χαϊδαρίου, ο Γιάννης Παπακώστας, ο οποίος βρίσκεται στην ομάδα λίγο καιρό, αλλά τη βοήθησε βεβαίως να φτάσει μέχρι το τελικό. Και τώρα είναι η ώρα του Γιώργου Γεωργιάδη, η ώρα της απονομής. Ο Γιώργος Γεωργιάδης με τους ποδοσφαιριστές εδώ θα σηκώσει τώρα το κύπελο. Τριαβευτής λοιπόν Ηλυσιακός, του Γιώργου Ιδώνη, του Γιώργου Γεωργιάδη, του Κώστα Σταματίου, του Αλέξη Καρίδη, του Βαξίλη, του Βαγγέλη Στουρνάρα, του Θεοχάρη Παυλίδη, του Δημήτρη Γκίκα, του Γρηγόρη Παπαβασιλείου, του Αλέξη Παπαδημητρίου, του Δημήτρη Μποτσιβάλη, του Θοδωρή Μπέλιου, του Μίο Τραγμέντα, του Μπιρμπίλη, του Δέργα. Όσοι αγωνίστηκαν αλλά και οι υπόλοιποι που είναι στην ομάδα βεβαίως αξίζουν συγχαρητήρια. Δεν ξέρω αν θα γίνει και γύρω του Τριάμβου. Σίγουρα σε λίγα λεπτά θα πρέπει να κλείσει κάπου εδώ η μετάδοση, η απόψινή ζωντανή μετάδοση του τηλεάστη. Ο 30ος τελικός του κυπέλου ΕΨΑ ολοκληρώνεται με θριαμβευτή τον Ηλυσιακό. Εμείς βλέπουμε και τον Μένταν, βλέπουμε όλους τους πρωταγωνιστές, του Σταματίου. Ο τερματοφύλακας που άνοιξε τον δρόμο, θα λέγει κανείς, στο 86 άνοιξε τον δρόμο στον Ηλυσιακό να πάρει αυτό το βαρύτιμο τρόπαιο. Ο κόσμος ζητάει τους παίκτες κοντά του και θα πρέπει σε λίγα λεπτά να κλείσει κάπου εδώ η μετάδοση, αφού δούμε το πανηγύρια βεβαίως που αρμόζουν στον θριαμβευτή Ηλυσιακό. Ο κ. Γκαγκάτσης συγχαίρει τον Γιώργο Δόνη και τώρα με τη σειρά τους ποδοσφαιριστές, ένας όλοι μαζί αν θέλετε. Ο Γιώργος Δόνης στο επιτελείο, η βοηθή του Γιώργου Δόνη, οι ποδοσφαιριστές, όλη η αποστολή θα πάνε στον κόσμο για να πανηγυρίσουν αυτό το κύπελο. Το πρώτο κύπελο στην ιστορία του Ηλυσιακού, στο κύπελο ΕΨΑ. Και νομίζω ότι με αυτά τα πλάνα, με αυτά τα στιγμιότυπα τα ευχάριστα, θα κλείσουμε την μετάδοση. Ο Θοδωρής Λαλής ήταν στην περιγραφή ως πρώτος βαθινός στο σχόλιο. Στην υποστήριξη όλοι οι συνάδελφοι τεχνικοί και δημοσιογράφοι από το τηλεάστη. Να τους ευχαριστήσουμε λοιπόν όλους και κάπου εδώ να κλείσουμε τη μετάδοσή μας. Αναλαμβάνουμε Ηλυσιακός Χαϊδάρι 1-0 με τον γκολ του Καρίδη. Ο Ηλυσιακός για πρώτη φορά στην ιστορία του θα κατακτήσει το κύπελο ΕΨΑ. Καλή σας νύχτα.